50 χρόνια προτού γεννήεται ο Χριστόν, οι Ρωμαίοι, όχι τη μετέρ, αλλά εκείνας η Ρώμη τη Ιταλίας, επάτησαν τον κόσμο όλων. Έναν χωρίον με γαλάτες και προσκυνά τη Ρωμαίης και πάντα αντιφέρκεται και φτάει η αντίσταση. Αετσπά, οι Ρωμαίοι λεγεωνάροι που ορίαζανε τα κάστρε, έβραν την πελένα του. Εγώ κι άλλο μπροστά σε σένα ήρθα. Δεν μου πεις. Καλά λέει, σε δέβα. Εκεί πάω. Πίστονο λίγο ησυχία και μπορώ να μαγειρεύω. Γάλε κότσο, σκοτώνεις μεν. Γιώρε καμίλες ονόματα θα εγρικούνε μας. Τα κατσία μου πάνθουνταν και εσύ φωγάσει για τα ονόματα. Ναι, παι. Μέρε θωρείς ευρίεσαι. Στο γαλατικών των χωρίων. Και το θρυλώριον γαλατικών χωρίων πάει. Και το έτοιμα εσαδά. Το ένα το φεστιβάλ ποντιακής γαστρονομίας στο θρυλώριον. Για σε λέπω λίγο. Ατόν τη συνταγή, εγώ και ο Θεόν εγνωρίζομαι το μονάχο. Σέγγι δίγωση, όταν έσνε χάταλον, ερούξες απ' έσω καζάν. Αναμένω σας 11 Ιουλίου στην πλατεία τη Θρυλωρή. Listo, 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 listo,